Η Ελλάδα βάζει σχεδόν 1 στα 3 ευρώ του ΑΕΠ της από τον τουρισμό, πιο πολύ από κάθε άλλη χώρα στην Ευρώπη. Η ναυσιπλοεία στα στενά του Ορμούζ έχει ουσιαστικά παραλύσει λόγω του πολέμου στο Ιράν. Από εκεί περνούσε το 75% της κυροζήνης που έφτανε στην Ευρώπη, και αυτό εκτόξευσε την τιμή του αεροπορικού καυσίμου κατά 80% σε λιγότερο από 2 μήνες. Ακόμα κι αν ο πόλεμος τελείωνε αύριο, ο πρόεδρος της Διεθνούς Ένωσης Αερομεταφορών προειδοποίησε ότι θα χρειαστούν μήνες για να αποκατασταθεί η προσφορά, γιατί τα δεξαμενόπλια από τον κόλπο χρειάζονται πάνω από μήνα μόνο για να φτάσουν στην Ευρώπη. Η αύξηση στα εισιτήρια είναι ήδη δεδομένη μέχρι και το τέλος του καλοκαιριού. Στο πιο πιθανό σενάριο, τα στενά ανοίγουν σταδιακά αλλά ασταθώς. Η Lufthansa ανακοίνωσε ότι κόβει 20.000 πτήσεις γιατί δεν μπορεί να εξασφαλίσει αρκετό καύσιμο. Η EasyJet επιβεβαίωσε πτώσεις στις κρατήσεις. Αεροδρόμια σε ολόκληρη την Ευρώπη αρχίζουν να αντιμετωπίζουν περιοδικές ελλείψεις. Η Ελλάδα δέχεται πάνω από 40 εκατομμύρια τουρίστες το χρόνο. 3 στους 4 φτάνουν αεροπορικώς. Οι κρατήσεις σε βασικές αγορές έχουν πέσει έως 35%, σύμφωνα με το Ινστιτούτο του Συνδέσμου Ελληνικών Τουριστικών Επιχειρήσεων. Πριν λίγες μέρες, ο επικεφαλής της Διεθνούς Υπηρεσίας Ενέργειας μίλησε για αποθέματα κυροζήνης μόλις 6 εβδομάδων, με την τουριστική σεζόν να ξεκινάει και την Ελλάδα χωρίς Plan B.